Ήρθε η ώρα να μιλήσω και εγώ για αυτό το θέμα, γιατί ως enabler σε έναν έστω μικρό βαθμό νιώθω την υποχρέωση ότι πρέπει να το κάνω. Βγήκα και το κάνανε όλοι οι άλλοι enablers σχεδόν. Βγήκε ο Παπαγαλάκης, βγήκε ο Mad Mac, βγήκαν όλοι. Οπότε αφού πλέον έχω ξαναξεκινήσει τα βιντεάκια και εγώ έστω και με αυτόν τον πιο πρόχειρο και χαβαλέ καφενείο τρόπο, ήρθε η ώρα να μιλήσω για αυτό το θέμα. Φανταστείτε τώρα ότι να γυρνάω αυτό το βίντεο άρρωστος, με ψολόκριο, έχω βγει με το πιο casual outfit που θα μπορούσα να φορέσω, απλά για να γυρίσω αυτό το βίντεο. Έχω έρθει στο κλασικό σπότ εδώ πέρα όπου γυρνάω όλα τα βίντεο και είναι η ώρα να μιλήσουμε για το θέμα του Jack Loeb και όλο αυτό που έγινε με τον Jack Loeb. Να το ξεκαθαρίσω εξ αρχής, δεν θα μιλήσω καθόλου για το τι έγινε με τον Jack Loeb, γιατί δεν τα ξέρω, δεν έχω μάθει τις πληροφορίες, δεν έχω βρει το χρόνο να δω ολόκληρα τα lives ούτε του Μπούκε ούτε του D. Τα έχω δει στο 1/10 τους, ας πούμε, και των δύο τα lives, οπότε δεν θα κάτσω να πω πληροφορίες που μπορεί να είναι πολύ λίγες ή να είναι ανακρίβειες ή να είναι κάτι που δεν ισχύει το οτιδήποτε. Άμα θέλετε πληροφορίες για το συγκεκριμένο θέμα, μπορείτε να δείτε είτε τα live του Μπούκη και του D, είτε ας πούμε τα βίντεο του Καρπούζη, του Παπαγαλάκη που κάνουν ένα sum up. Εγώ είμαι εδώ ξεκάθαρα για να κάνω ένα apology για την δική μου θέση στο θέμα Jack Loeb. Εγώ γενικά, να το ξεκαθαρίσουμε, ποτέ δεν υπήρξα φίλος actual με τον Jack, δεν ήμουν ποτέ φίλος του. Είχαμε κάνει 2-3 κουβέντες, ξέρω εγώ, μέσω Instagram, είχαμε ανταλλάξει 2-3 DMs, δεν ήμασταν actual φίλοι και είχαμε βρεθεί μια φορά από κοντά για τα γυρίσματα ενός βίντεο του που θα το συζητήσουμε αργότερα. Εμένα η πρώτη ουσιαστική επαφή μου με τον Jack, πέρα από 1-2 χαζο DMs, ήταν μια φορά που μου είπε ο Παπαγαλάκης να πάω σε ένα βίντεο του που θα κάνανε με τον Johnny the Fox να συμμετέχω και θα ήταν και ο Jack τέλος πάντων εκεί πέρα και τα λοιπά. Και ήμουν σε φάση τώρα να πάω, που είναι ο Jack, έχει βγει το ελληνικό YouTube 4 και όλα αυτά, ή να μην πάω. Και εν τέλει επέλεξα να πάω, γιατί ήμουν σε φάση εντάξει, Klein Mind, θα βγω απλά μια βόλτα μαζί του. Από ό,τι θυμάμαι, δεν θυμάμαι κιόλας δεν θυμάμαι αν μου είχαν πει για βίντεο, εγώ θυμάμαι ότι μου είχαν πει για βόλτα. Οπότε ήμουν σε φάση ok, απλά θα βγω μια βόλτα, ξέρω εγώ. Klein Mind, τι θα γίνει, δεν είναι ότι θα γίνω και κολλητός του or something, οπότε απλά πήγα. Και τώρα γι' αυτό δεν λέω ότι φταίει ο Παπαγαλάκης ή κανένας Παπαγαλάκης, δεν φταίει, είμαι 100% υπόλογος και υπέτειος των πράξεών μου που πήγα και συμμετείχα και προώθησα αυτό το άτομο, γιατί ήμουν και 18 χρονών πατημένα όταν το είχα κάνει αυτό. Δεν ήμουν ανήλικος για να πεις ότι έπεσα θύμα χειραγώγησης. Ήμουν 18 χρονών πατημένα, έπρεπε να έχω το μυαλό για να το καταλάβω. Αυτό που έκανα εγώ ουσιαστικά στον Jack, που τον βοήθησα, ας πούμε, και ήμουν enabler, είναι πέρα από το να συμμετέχω για 5 δευτερόλεπτα σε αυτό το βίντεο που έκανε στο pet shop του Johnny the Fox και να βγω τη βόλτα μαζί του και να ράξω μαζί του για 2-3 ωρίτσες, ήταν να προωθήσω αυτό το βίντεο πάρα πολύ. Και επίσης, αφού μετά τα γυρίσματα του βίντεο, να πάω σε άλλους YouTubers, που αυτό θεωρώ ήταν το πιο χοντρό και το πιο λάθος που έκανα, να πάω σε άλλους YouTubers μικρότερους σε νούμερα και σε ηλικία και από μένα, δηλαδή YouTubers με 100 subs και ξέρω εγώ ήταν τότε 15 χρονών και εγώ ήμουν 18, και να τους πω, όχι να τους παροτρύνω κάνε παρέα με τον Jack, εντάξει, προφανώς είπαμε, δεν είμαι τέτοιος και ποτέ δεν ήμουν τέτοιος, αλλά να τους πω ότι ξέρεις κάτι, γνώρισα τον Jack από κοντά και ήταν πολύ κομπλέ άτομο κτλ. Και να μου λένε αυτοί μαλάκα τι κομπλέ άτομο, εντάξει, μπορεί να σου φέρει και κομπλέ, φαντάζομαι να μου το λέει αυτό το 15χρονο, ενώ εγώ ήμουν 18, τόσο βλάκας ήμουν. Να μου λέει το 15χρονο, τι κομπλέ άτομο, ρε μαλάκα, αυτός δεν ήταν που έκανε docs και άλλα πόσα χίλια πράγματα, ξέρω εγώ, στον Μπούγια, το ότι εσένα μπορεί να σου φέρει και κομπλέ για 3 ώρες δεν σημαίνει κάτι, αλλά εν πάση περιπτώσει εγώ δεν τους άκουσα. Οπότε κάνω αυτό το apology για το έστω λίγο που υπήρξε ως enabler σε αυτό το άτομο, γιατί έστω με τα λίγα που έχω μάθει από αυτά που έχω δει από τα streams, από τα βίντεο που έχουν βγει για αυτόν, έχω συχαθεί την ψυχή μου. Οπότε ναι, ένιωθα κι εγώ ότι πρέπει να μιλήσω. Επίσης, εκτός από τον Jack, νιώθω ότι πρέπει να μιλήσω και για το ποιους προωθούσα γενικότερα όσο έκανα YouTube. Το γεγονός ότι είχα προωθήσει τον Λούκανο, τον Πίτι, τον Stix και πολλά άλλα προβληματικά άτομα αυτής της πλατφόρμας, τέλος πάντων, γιατί στα αρχίδια μου, γιατί στον Μπούτσο προωθούσα όποιους να είναι, αρχικά μου άρεσε λίγο ένα βίντεο τους, ξέρω εγώ, δεν με ένοιαζε το τι είναι ο άλλος, το αν σε άλλα βίντεο του είχε πει προβληματικά πράγματα, το αν στο ίδιο αυτό το βίντεο μέσα λέει κάποια προβληματικά πράγματα, δεν με πολύ ένοιαζε.
δεν με ένοιαζε να ψάξω να δω το τι είναι σαν άτομο, απλά τους προωθούσα όλους. Βέβαια, για να το πούμε κι αυτό, τον Πίτη, ας πούμε, όταν άρχισε εκεί πέρα αυτά τα περίεργα με τον Ντομαρά που έκανε cyberbullying στον Ντομαρά, ένα αυτιστικό παιδί στο TikTok τέλος πάντων, εκεί βγήκα και τον έγραψα δημόσια τον Πίτη και είπα ότι δεν πάω πλέον τον Πίτη, γαμώ αυτό το πράγμα που περνάει και δεν ξέρω καν τι είναι. Επίσης το Λούκανο, αφού έβγαλε το βίντεο του RD, και πριν βγάλει το βίντεο του RD είχα αρχίσει και παρατηρούσα κάποια red flag σε αυτόν, αλλά συνέχισα να του γράφω υποστηρικτικά σχόλια που και που, μόνο στα βίντεο που με ενδιέφεραν και θεωρούσα ότι τα έλεγε σωστά, ξέρω εγώ, ή ότι δεν τα έλεγε λάθος εν πάση περιπτώσει. Αλλά μετά το βίντεο του RD βγήκα ευθέως και τον έκραξα και ο Χέστης κατευθείαν με έκανε block, μαλάκα. Δηλαδή με το δεύτερο ή τρίτο story που έκανα για αυτόν με έκανε block από κάθε γαμμένο social media μέχρι και από το YouTube, να μην μπορώ να το γράψω σχολεία στο YouTube. Τέλος πάντων, το point είναι άλλο, ότι έδωσα όθηση και boost σε πολλά προβληματικά άτομα σε αυτή την πλατφόρμα όσο έκανα YouTube. Πολλές φορές ίσως υπήρξα και εγώ προβληματικός, δεν ξέρω, ήμουν και ανήλικος, ήμουνα και 15-16 χρονών συνέβαιναν τα περισσότερα από αυτά, οπότε μπορώ να πω ότι κάπως είχα και να πάσω ότι δεν ήξερα, χωρίς να προσπαθώ να δικαιολογήσω τον εαυτό μου, αλλά τουλάχιστον στις πιο μικρές ηλικίες που είχα κιόλας μόλις αρχίσει να μπαίνω στο χώρο του YouTube, όντως δεν ήξερα. Αλλά όταν ήμουν 18 χρονών γομάρι, ας πούμε, και προωθούσα το Styx, το Λούκανο, το Jack κτλ., όχι, εκεί δεν είχα καμία δικαιολογία. Τέλος πάντων, αυτά ήθελα να πω εγώ σε γενικό βαθμό, δεν θέλω να μακρηγορήσω πολύ. Γενικά η συμβουλή μου μέσα από αυτό το βίντεο είναι να προσέχετε ποιους προωθείτε, να προσέχετε σε ποιους δίνετε βήμα, γιατί ποτέ δεν ξέρετε τι φάση με αυτά τα άτομα κτλ. Και εν πάση περιπτώσει, αν δεν παρατηρήσετε κάτι περίεργο σε κάποια άτομα ή παρατηρήσετε και το αγνοήσετε και μετά δείτε σιγά σιγά να αρχίσουν να κάνουν όλο και πιο χοντρά πράγματα, όπως ο Styx έκανε το βίντεο με τα ανήλικα που τα έλεγε Bobs, όπως ο Pete έκανε το cyberbullying στον Ντομαρά, όπως ο Λούκανος έκανε και τα 500 πράγματα που έχει κάνει. Τέλος πάντων, όταν αρχίσετε και παρατηρείτε κάποια περίεργα patterns σε κάποιους ανθρώπους, καλό είναι να βγαίνετε και να μιλάτε άμα τους έχετε προωθήσει και να λέτε ότι ξέρετε κάτι, εγώ πλέον δεν συμφωνώ με αυτά που είπε αυτό το άτομο, δεν συμφωνώ με το να προωθώ αυτό το άτομο, όπως έκανα εγώ με τον Styx, ας πούμε, που βγήκα πρόσφατα και είπα ότι ντρέπομαι που κάποτε σε είχα βοηθήσει με ένα βίντεο σου, εκτιμώ ότι με είχες κάνει shoutout και με είχες βοηθήσει σε subscribers, αλλά αντικειμενικά είσαι σκουπίδι με αυτά που κάνεις. Κάτι παρόμοιο είχα πει και για τον Πίτη τέλος πάντων και για τον Λούκανο, και αυτό είναι το σωστό που πρέπει να κάνετε κι εσείς. Και μιας και αναφέραμε τον Λούκανο, Λούκανε, αν τυχαίνει και βλέπεις αυτό το βίντεο, γιατί δεν ξέρω αν είσαι τόσο αιμονικός που βλέπεις ακόμα τα βίντεο μου, αλλά ναι, αν τυχαίνει και βλέπεις αυτό το βίντεο, όντως ρε αδερφέ, τώρα με τέρμα φιλικές προθέσεις, σοβαρά και χωρίς καμία ειρωνία, απλά μίλα για τον Jack, ρε μπρο, μη σκάβεις κι άλλο τη φωλιά σου. Μίλα για τον Jack. Έχεις κάνει άλλες 1002 μαλακίες, δεν χρειάζεται να τις κάνεις 1003. Βγες και μίλα. Έχεις κάνει 15 βίντεο για τον Jack Doherty που πραγματικά κανείς δεν δίνει μισό γαμίδι. Βγες και μίλα για ένα θέμα που είναι σοβαρό και απασχολεί όλη την ελληνική κοινότητα αυτή τη στιγμή. Αυτά λοιπόν από μένα για σήμερα, μην μακρηγορήσω άλλο. Νομίζω είχα να πω ό,τι είχα να πω. Έκανα το apology μου για το ότι υπήρξα enabler κατά κάποιο βαθμό στο Jack, όπα πλάκωσαν όλα τα περιστέρια εδώ, wait. Ναι, δεν έχω ιδέα γιατί πλάκωσαν και όλα τα περιστέρια, αλλά τέλος πάντων αυτό που έλεγα ήταν ότι έκανα το apology μου για το ότι υπήρξα enabler στο Jack. Επίσης για πολλά προβληματικά άτομα που προώθησα, που δεν ήταν μόνο οι τρεις που ανέφερα, ήταν και άλλοι που απλά πλέον δεν τους θυμάμαι ούτε εγώ αλλά ούτε η μάνα τους, οπότε δεν υπάρχει λόγος να τους αναφέρω. Και ναι, αυτά. Ελπίζω σε ένα καλύτερο YouTube από εδώ και πέρα, χωρίς παράσιτα, σαν τον Jack Loeb.